Δύο αυτιστικά άτομα, μία άλλος διόλου αντίθετη συμπεριφορά. Και αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλές διαφορετικές καταστάσεις, γι' αυτό και όλες το λέμε φάσμα. Εμένα μου αρέσει να χρησιμοποιώ emoji πάρα πολύ. Όποιος μιλάει μαζί μου σε chat το ξέρει. Γιατί νιώθω ότι οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν με τι συναίσθημα λέω κάτι. Ένας φίλος μου, που είναι και αυτό στο φάσμα, τα συχαίνεται. Γιατί πιστεύει ότι αν τα χρησιμοποιήσει, οι άλλοι θα παρεξηγήσουν το συναίσθημα. Ακριβώς το αντίθετο δηλαδή από μένα. Μετά εγώ θέλω να φοράω ακουστικά για να βάζω πολύ δυνατά μουσική στα αυτιά μου και να μην ακούω το θόρυβο γύρω. Άλλα άτομα θέλουν να βάζουν ακουστικά με noise cancellation για να μην ακούν κυριολεκτικά τίποτα. Εγώ έχω κόλλημα με την υφή που έχει κάτι, ακόμα και στα τετράδια πιάνω και χαϊδεύω τα φύλλα και με ενθουσιάζει πιο πολύ αυτό από ότι το εξώφυλλο. Έχω και κάποια τετράδια με εξαιρετικά εξώφυλλα, άλλο αυτό. Ενώ άλλα άτομα δεν μπορούν να πιάσουν κάποιες συγκεκριμένες υφές. Αυτό και στα ρούχα αντίστοιχα. Επομένως, το ότι γνωρίζουμε κάποιο άτομο στο φάσμα ή είμαστε ήδη στο φάσμα, δεν σημαίνει ότι ξέρουμε τα πάντα για τον ναυτιστικό που έχουμε απέναντί μας ή για το ναυτισμό γενικότερα. Η κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και χρειάζεται όταν γνωρίζουμε ένα ναυτιστικό άτομο να το ρωτάμε για τις δικές του ιδιαιτερότητες και πώς θέλει και βοηθιέται να εκφραζόμαστε προς αυτό και γενικά τι τον βοηθάει τον αυτιστικό άνθρωπο να νιώσει καλύτερα μέσα στο περιβάλλον.